Το Παγκαίο Όρος, ένα από τα πιο γνωστά βουνά της Βόρειας Ελλάδας, με ιστορία χιλιάδων ετών, που λίγοι όμως γνωρίζουν τι υπάρχει πραγματικά στην κορυφή του. Σε υψόμετρο 1956 μέτρων βρίσκονται παλιές τηλεπικοινωνιακές εγκαταστάσεις, οι οποίες κάποτε κάλυπταν μεγάλο μέρος της Ανατολικής Μακεδονίας. Σήμερα, ο χώρος είναι πλήρως εγκαταλειμμένος. Ο εξοπλισμός έχει λαιλατηθεί, τα κτίρια έχουν υποστεί σοβαρές φθορές και κανένα ίχνος συντήρησης δεν υπάρχει εδώ και χρόνια. Η εικόνα θυμίζει σκηνικά που συναντάμε συχνά στον κινηματογράφο ή σε παιχνίδια όπως στο The Last of Us, με τη διαφορά ότι εδώ δεν πρόκειται για μυθοπλασία. Είναι πραγματικότητα, ένα σημείο που κάποτε είχε ρόλο και σημασία, σήμερα έχει απλώς ξεχαστεί. Γι' αυτό ακριβώς κάνει την αντίθεση πιο έντονη. Ένα εγκαταλειμμένο κτίριο μέσα σε ένα από τα πιο όμορφα φυσικά τοπία της χώρας. Για ποιο λόγο όμως εγκαταλείφθηκαν τόσο ξαφνικά και αφέθηκαν όλα στο έλεος τους? Ήταν οι κεραυνοί και οι κακοκαιρίες όπως αναφέρονται σε διάφορα άρθρα? Ήταν η εξέλιξη του ψηφιακού σήματος? Ερωτήματα που μάλλον δεν θα μάθουμε ποτέ. Ίσως τελικά τα πιο παράξενα σκηνικά να μην βρίσκονται σε παιχνίδια ή ταινίες, αλλά δίπλα μας. Γράψτε μου ποια είναι η γνώμη σας για το συγκεκριμένο μέρος και αν θέλετε να δείτε άλλα τέτοια παράξενα μέρη στην Ελλάδα. Μέχρι τότε, σίγια.